Γεια σας. Πρώτη φορά και εγώ αποφάσισα να μιλήσω σε βίντεο, γιατί θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε όλους αυτούς που πιστεύουν ότι τα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού είναι άρρωστα και προβληματικά. Και δεν τους καλούν ούτε στα γενέθλια, δεν τους καλούν ούτε για καφέ, ούτε κάνουν παρέα μαζί τους και προσπαθούν να τα αποφύγουν. Βεβαίως αυτά τα παιδιά είναι παιδιά και δεν έχουν το όριμο μυαλό που μπορεί να έχουμε εμείς οι μεγάλοι, έτσι. Λοιπόν, να ενημερώσω έχω τους γονείς και όποιος έχει καλή διάθεση να εξηγήσει στο δικό του το παιδί με το σωστό τρόπο. Τα παιδιά που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού δεν είναι άρρωστα, δεν είναι προβληματικά, είναι πανέξυπνα, λειτουργεί διαφορετικά βέβαια ο εγκεφαλός τους. Και όταν το λέω αυτό σημαίνει ότι αυτά που τους ενδιαφέρουν τα ξέρουν πολύ καλύτερα και από εμάς. Είναι επαγγελματίες. Αλλά αυτά που δεν τους ενδιαφέρουν δυσκολεύονται. Και αυτό που δεν τους ενδιαφέρει είναι αυτό που κάνουν τα τυπικά άτομα. Όμως δεν σημαίνει ότι δεν θέλουν να έχουν παρέες ή φίλους. Αυτό το κομμάτι τους δυσκολεύει πάρα πολύ. Και εμείς οι γονείς δεν προσπαθούμε να θεραπεύσουμε τα παιδιά που έχουν αυτισμό. Εμείς οι γονείς προσπαθούμε να τους ενσωματώσουμε σε αυτήν την δίθεν τυπική κοινωνία. Που αυτή η κοινωνία η τυπική, που για μένα δεν υπάρχει φυσιολογικό και τυπικό, είναι η συνηθισμένη κοινωνία που ζούμε εμείς. Οι φιλίες, οι παρέες, καφέ, καλοπέραση, είναι κομμάτια τα οποία δυσκολεύονται πάρα πολύ να ενσωματωθούν σε αυτά τα κομμάτια, αυτά τα παιδιά, με αποτέλεσμα εμείς πρέπει οι μεγάλοι να στηρίξουμε, να τους βοηθήσουμε, γιατί πρέπει να κάνουν πράγματα τα οποία τους δυσκολεύουν αρκετά. Καλό είναι να κάτσετε με τα παιδιά σας και να τους εξηγήσετε ότι αυτά τα παιδιά είναι πανέξυπνα. Ίσως αυτό που τους ενδιαφέρει σε αυτά τα πράγματα είναι πάρα πολύ έξυπνοι και ξέρουν πολλά πράγματα, και όπως και από εμάς μπορούν να μάθουν τα παιδιά με αυτισμό πώς να συναναστρέφονται με τα υπόλοιπα παιδιά, έτσι και εσείς μπορείτε να μάθετε από αυτά τα παιδιά πράγματα που δεν γνωρίζετε, γιατί κάθε παιδί είναι μοναδικό στο είδος του. Υπάρχουν παιδιά με αυτισμό που είναι καλλιτέχνες, υπάρχουν παιδιά με αυτισμό που ξέρουν τα πάντα όλα για τα αυτοκίνητα. Υπάρχουν παιδιά με αυτισμό που αυτή τη στιγμή ασχολούνται με τα δύσκολα μαθηματικά από δημοτικό. Δεν πάβουν να είναι έξυπνα φυσιολογικά. Το μόνο που τους δυσκολεύει είναι να συναναστρέφονται με τους συνομιλικούς τους. Και εκτός το ότι εμείς οι γονείς προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε, δεν είναι δυνατόν να μπορέσουμε να τα καταφέρουμε αν δεν έχουμε εσάς τους υπόλοιπους γονείς να μιλήσετε με τα παιδιά σας, να τα δεχτούν, η αποδοχή όπως λέμε, για να τα στηρίξουμε αυτά τα παιδιά και να γίνουμε μια ευτυχισμένη κοινωνία, χωρίς να διαχωρίζουμε τα άτομα. Και αυτό λέγεται εκπαίδευση, ενσυναίσθηση, και όπως αλλιώς μπορεί να το ονομάσει ο καθένας. Ευχαριστώ πολύ.